ονόματα για όλους είχαμε δει. Για αυτούς τους λεπτά. Εκείνο το βράδυ τα ψάρια δεν είχαν καμία διάθεση συμμετοχής και δεν έτρωγαν, με ελάχιστες εξαιρέσεις, όπως το μουγκρί που χτύπησε στο καλάμι του Άκη και ο μικρός αργός που απελευθέρωσε αμέσως ο Αντώνης. Έπειτα από ώρες άκαρπων προσπαθειών, αποφασίσαμε να επιστρέψουμε στο ξενοδοχείο ώστε να ανακτήσουμε δυνάμεις για την επόμενη ημέρα. Οι παραλίες που βρίσκονται στα νοτιοδυτικά της Άνδρου φημίζονται για τις μουρμούρες που κρατούν. Εμείς, αξιοποιώντας τις πληροφορίες, δεν χάσαμε χρόνο. Κινηθήκαμε προς αυτή την κατεύθυνση μέσα στο καταπράσινο τοπίο και λίγη ώρα αργότερα φτάσαμε σε έναν ωραίο ερημικό ψαρότοπο. Βλέποντας ότι ο χθεσινοβραδινός βοριάς είχε καθαρίσει τα νερά, καταλάβαμε ότι τα ψάρια δεν θα έτρωγαν με όρεξη. Παρ' όλα αυτά, δεν χάσαμε το κουράγιο μας και χρησιμοποιώντας καλά μια light surf, εξοπλίσαμε τους μηχανισμούς μας με ψηλά παράμαλα. Λίγη ώρα αργότερα, ο Αντώνης έπιασε 2 ωραίες μουρμούρες, που δεν μπόρεσαν να αντισταθούν στον Αμερικάνο που είχε δολώσει.
μαθητής του Άκη δεν άργησε να ανέβει στον οδηγό και ένα ακόμη ωραίο ψάρι έκανε την εμφάνισή του. Ο Αντώνης έκλεισε το πρωινό μας ψάρεμα με μια ακόμη μουρμούρα. Το απόγευμα επιστρέψαμε στη χώρα, όπου και συναντήσαμε τους φίλους και συνεργάτες του περιοδικού Παναγιώτη Μαλομίτη και Αντώνη Βαφιάδη. Ο Παναγιώτης ψάρευε στην εσωτερική πλευρά του λιμανιού με κάστινγκ, ενώ ο Αντώνης δοκίμαζε την τύχη του στο εγγλέζικο από την εξωτερική. Λίγο πιο πέρα συναντήσαμε και έναν άλλο φίλο, τον Αντώνη Καλαφατά, που μόλις είχε πιάσει έναν ωραίο σαργό. Τότε ήταν που καταλάβαμε ότι τα ψάρια είχαν όρεξη να φάνε και κατευθυνθήκαμε στο γνώριμο μέρος, την Αγία Θαλασσινή.